Να ζήσεις Νικολάκη και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τις γνώσεις το φως και όλοι. Ένας σοφός, έλα, σβήστε. Καλά, αλληλούια. Σήμερα είναι εγώ γενέθλια. Να δείξεις μπαμπά, τώρα είναι πολλά, πολλά κοινό. Συγγνώμη, ήταν λέω, γενέθλια. Μανεκέν. Στο συνεχόμενα γραφέα, ήλιος, κοιτώντας και μέσα στο καθρέφτη, τσίχος. Πάρε κάτι. Έλα και εκεί. Το καθρέφτη, έλα. Κύρα Κωνσταντούλα, Σόνια το Καρίνιο, κράτησε σαλαντά. Άντε να φάμε και τα γλυκά. Και εμένα πάρε με λίγο Την τούρτα να φάμε. συνεχόμενα γράφω. Σόνια το Καρίνιο και αλλιώς πάρε με και διαγώνιο πως τουλάχιστον εννοώ του γάμου. Σε σαλαντίτα. Εγώ γιατί δεν φαίνομαι. Εδώ πάρε και τον εαυτό σου.